Λοιπόν, οι πληροφορίες αναφέρουν ότι υπήρχε σε εξέλιξη μεγάλη επιχείρηση για εντοπισμό του δράστη, του καταζητούμενου δράστη. Όντως το επιβεβαιώνετε? Όντως είναι σε εξέλιξη μια επιχείρηση για εντοπισμό του υπόπτου και θα πρέπει να πω, κύριε Μαρκαντώνη, ότι αμέσως μετά την έκδοση του εντάλματος σύλληψης και της δημοσιοποίησης της φωτογραφίας, αναλόγως των πληροφοριών, γίνονται έρευνες για εντοπισμό του συγκεκριμένου προσώπου, έτσι ώστε να εκτελεστεί το έντομα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχετε εντοπίσει κάτι ή απλά η πληροφορία δεν ευσταθεί? Μέχρι τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να ανακοινωθεί, όμως θα πρέπει να αναμένουμε, γιατί είναι, οι έρευνες στην ευρύτερη περιοχή είναι σε εξέλιξη και βεβαίως αναλόγως του τι θα προκύψει θα υπάρχει και σχετική ενημέρωση. Κύριε Αγγελίδη, η πληροφορία έκανε λόγο για παραμονή του δράστη ή ότι κρυβόταν σε συγκεκριμένο υποστατικό? Κύριε Μαρκαντέλ, έχοντας υπόψη το συγκεκριμένο θέμα, είναι καλύτερα να μην σας πούμε στις λεπτομέρειες για ευνόητους λόγους, αλλά εκείνο το οποίο μπορώ να επιβεβαιώσω είναι την ύπαρξη της πληροφορίας και την κινητοποίηση της αστυνομίας στην ευρύτερη περιοχή και εντοπισμό του προσώπου. Κάτι το οποίο, αντιλαμβάνεστε, θα γίνεται αναλόγως των πληροφοριών που υπάρχουν, έτσι ώστε να εντοπιστεί το συγκεκριμένο πρόσωπο. Να σας ρωτήσω ακόμα κάτι. Επειδή πληροφορίες έλεγαν ότι οι έρευνες είναι κοντά στην Πανεπιστημιούπολη και πιθανόν να προκληθεί πανικός μεταξύ των φοιτητών και των γονιών, φαντάζομαι δεν συντρέχει λόγος ανησυχίας, έτσι? Όχι, δεν συντρέχει κανένας λόγος ανησυχίας, ούτε πανικού. Αντιλαμβάνεστε, όταν υπάρχει κινητοποίηση της αστυνομίας, κάποιοι μπορεί να ρωτούν, αλλά δεν υπάρχει οποιοδήποτε λόγος ανησυχίας και να μην υπάρχει, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα. Είναι μια επιχείρηση της αστυνομίας, γίνεται πολύ προσεκτικά, αναλόγως των αποτελεσμάτων θα προχωρήσουμε και το ότι οι αποτελέσματα θα υπάρξουν είναι κάτι το οποίο θα το δούμε σε πολύ λίγο. Και αναμένονται και οι μπαλιστικοί έλεγχοι, έτσι? Ναι, εκείνο το οποίο θα θέλω να πω, κύριε Μαρκαντώνη, όσον αφορά τη συγκεκριμένη υπόθεση, είναι ότι το ανακριτικό έργο συνεχίζεται εντατικά με διάφορες εξετάσεις και έρευνες που λαμβάνονται. Είναι μια σοβαρή υπόθεση. Τα βασικά τα οποία θα μπορούσαν να αναφερθούν, όντως είναι τα αποτελέσματα των επιστημονικών εξετάσεων, τα οποία θεωρούνται σημαντικά για την υπόθεση. Οι πληροφορίες οι οποίες αξιολογούνται συνεχώς, όπως στην προηγουμένη περίπτωση για εντοπισμό του συγκεκριμένου προσώπου, η αξιολόγηση των καταθέσεων των προσώπων που έχουν ήδη καταθέσει σε σχέση γενικότερα με το ανακριτικό έργο και οι διάφορες έρευνες που γίνονται, έτσι ώστε να ξεκαθαρίσει η όλη υπόθεση. Εκείνο το οποίο επιπρόσθετα ήθελα να πω είναι ότι οι ανακριτές έχουν διαμορφώσει κάποια εικόνα μέχρι τη στιγμή από τις έρευνες που έγιναν και βεβαίως το πρωί οι ανακριτές σε σύσκεψη είχαν αξιολογήσει το ανακριτικό έργο το οποίο έχει γίνει και έχουν καθορίσει τις ενέργειες που αναμένεται να γίνουν, έτσι ώστε να προχωρήσει η τρίτη διερεύνηση αυτής της υπόθεσης. Μάλιστα. Οποιασδήποτε εξελίξεις θα δημοσιοποιούνται αναλόγως του τι θα υπάρξει. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Αγγελίδη, για την άμεση